Που έχει ήδη πάρει θέση εδώ, την κυρία Μυρσίνη Ζορμπά, Υπουργός Πολιτισμού. Καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε σε μια μέρα που συζητείτε και επικρατεί το μεγάλο εθνικό θέμα της Συμφωνίας των Πρεσπών. Σας άκουγα προηγουμένως. Πέρασε στην Ολομέλεια για συζήτηση. Ναι. Βέβαια, εμείς θα σταθούμε αν θέλετε, γιατί θα θέλαμε και την άποψη σας σε αυτό, αλλά η αφορμή που μας δίνεται για να σας έχουμε σήμερα εδώ είναι αυτή η νομοθετική ρύθμιση που έρχεται μετά το σάλο που πραγματικά ξέσπασε και θα μας πείτε πώς συνέβη και αυτό με την, που ουσιαστικά αυτή η ρύθμιση έρχεται και εξαιρεί αρχαία και μνημεία από τη μεταβίβασή τους στο υπερταμείο. Ναι, να σας πω, δεν έρχεται και εξαιρεί. Η αλήθεια είναι ότι εξαιρούσε από την αρχή ο κατάλογος όλους τους αρχαιολογικούς χώρους με την ευρία έννοια, δηλαδή και τα μνημεία και τα μουσεία και ό,τι αποτελεί πολιτιστική κληρονομιά. Αυτό όμως δημιούργησε μία ανησυχία σε κάποιους καλόπιστη, τι σημαίνει εξαίρεση. Και σε άλλους μία κακόπιστη βέβαια, οι οποίοι άρχισαν με έναν ηθικό πανικό να φωνάζουν ότι χάνουμε την αρχαία κληρονομιά. Κάτι που από την αρχή εξηγήσαμε πριν από μήνες όταν ξεκίνησε αυτή η ιστορία, ότι είναι συνταγματικά κατοχυρωμένη και επομένως δεν κινδυνεύει. Απλώς θα έπρεπε να κάνουμε ορισμένες κινήσεις ώστε να ταυτοποιήσουμε αυτούς τους χώρους, δηλαδή να έχουμε ένα πλήρη κατάλογο που μέχρι στιγμής πρέπει να πούμε ότι δυστυχώς δεν διέθετε το Υπουργείο Πολιτισμού. Γιατί δεν το ένα αρχαιολογικό κτηματολόγιο. Για τους ίδιους λόγους ή και για άλλους ακόμη επιπλέον που δεν έχουμε και ένα κτηματολόγιο στη χώρα. Ξέρετε, είναι μια παθογένεια χρόνια, δυστυχώς. Την οποία προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε και να θεραπεύσουμε. Με την έννοια αυτή λοιπόν μας χρειάζεται και ένα μικρό διάστημα, είναι αλήθεια, με την συμβολή όλων των υπηρεσιών του Υπουργείου, γιατί έπρεπε από όλες τις περιφέρειες, από όλες τις κάθε γωνιά της χώρας να έρθει η ταυτοποίηση από τις υπηρεσίες, αρχαιολογικές εφορίες. Φτιάξαμε λοιπόν τον κατάλογο, ο οποίος πήγε στο Υπουργείο Οικονομικών και εκεί η εξαίρεση, τα εξαιρούμενα έγιναν εξαιρεθέντα. Δηλαδή έγιναν ένας καινούριος κατάλογος που... Είναι μόνο αυτά, είναι και άλλα μπορεί να κινδυνεύσουν ανά πάσα στιγμή και άλλα κάποια άλλα ιστορικά κτίρια. Κοιτάξτε, μην κινδυνολογήσουμε. Ναι. Όχι, ιστορικά κτίρια, ναι, μπορεί να... Θα δείτε είναι ότι κάποια κατάλογος... που ανήκουν σε ιδιώτες. Είναι κάποια που είναι μετά το 1500, είναι κύματα, είναι οτιδήποτε, μπορεί να κινδυνεύσουν. Σε αυτή τη διαδικασία λοιπόν δεν έχουν κινδυνεύσει μέχρι στιγμής, δηλαδή δεν έχουμε κάποιο κρούσμα. Ωστόσο διαπιστώσαμε ένα κενό που υπάρχει στο νόμο, τον πολύ καλό αρχαιολογικό νόμο του 2002 και έτσι θα παρουσιάσουμε σε νομοσχέδιο του Υπουργείου που έχει κατατεθεί ήδη στη Βουλή μια τροπολογία η οποία να προφυλάσσει και αυτά, να προστατεύει και αυτά που λέτε, ώστε να μην υπάρχει πια κανένα κενό. Τώρα. Διότι το 2002 δεν είχαν υπολογίσει ότι μπορεί να υπάρξει ένα ενδεχόμενο παρόμοιο. Επομένως τώρα... Μιλάμε για έναν αριθμό, 2330. Αλλά αυτός ο αριθμός από πίσω έχει συγκεκριμένα μνημεία. Ναι. Αρχαιολογικός χώρος Κνωσού, Ανδριάνιο Υδραγωγείο, αρχαιολογικός χώρος Μαραθώνα. Λευκός Πύργος, από τα πάντα. Ναι, το Μουσείο των Βασιλικών Τάφων. Πολλά μνημεία στα Χανιά επίσης. Επειδή είναι και η περίοδος τέτοια. Ναι, ναι. Λοιπόν, εσείς λέτε ότι υπάρχει ούτως ή άλλως η ασπίδα του Συντάγματος. Υπήρχε από την αρχή, λέω. Υπάρχει ένα νομοθετικό πλαίσιο. Ποιοι είναι αυτοί που ωρέγονται τον πολιτισμό? Κυρία Ζορμπά, είστε υπουργός πολιτισμού και θέλουμε να μας πείτε αν πράγματι υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι θα ήθελαν, ας πούμε, να μην πω να τα βάλουν στο χέρι τα μνημεία, αλλά εν πάση περιπτώσει να τα εκμεταλλευτούν. Να εκμεταλλευτούν τον πλούτο που δίνουν σε ένα τόπο. Ο πολιτισμός δίνει πλούτο. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Δεν είναι μόνο πλούτος, δίνει και πλούτο. Έτσι είναι. Γιατί και γύρω από όλο αυτό το ζήτημα υπάρχουν θέματα τουρισμού, ανάπτυξης. Υπάρχει ένα σύνθετο πλέγμα, δηλαδή. Ακόμη και δικαιωμάτων ψηφιακών και πώς θα κινηματογραφούμε. Θέλω να πω ότι τώρα ανοίγει μια συζήτηση στην οποία θα κάνουμε για τις πολλές πλευρές που έχει η πολιτιστική κληρονομιά. Ωστόσο, να πούμε ότι στον κατάλογο που υπήρχαν 10.000 ακίνητα, η εξαίρεση ήταν εξαίρεση. Δηλαδή, ο κατάλογος είχε μέσα και αυτά που λέμε, αλλά η εξαίρεση για αυτά ήταν δεδομένη. Επομένως... περιγραφόταν, κυρία Υπουργέ, γιατί δεδομένο δεν θεωρούμε τίποτα στην Ελλάδα. Όχι, όχι, νομικά κατοχυρωμένη. Νομικά αυτό κατοχυρωμένη θέλω να ήταν πω. Η εξαίρεση. Δηλαδή, γιατί έγινε αυτό ο θόρυβος, κυρία Υπουργέ?
Διότι αμφισβητήθηκε η έννοια της εξαίρεσης, διότι όλοι ήθελαν ένα πλήρη κατάλογο θετικό, σαν αυτό που φτιάξαμε. Μας χρειάστηκε όμως ένα τρίμηνο για να το φτιάξουμε, να το βγάλουμε στη δημοσιότητα, και όχι την εξαίρεση μέσα σε ένα κατάλογο 10.000 ακινήτων. Εγώ λέω ότι οι καλόπιστοι είχαν δίκιο, αλλά έπρεπε να έχουν λίγο υπομονή για να μπορούμε να φτιάξουμε αυτό το κατάλογο. Οι κακόπιστοι έφεραν τον πανικό και την καταστροφή, ενώ βρισκόμαστε μέσα σε μια διαδικασία. Κυρία Ζορμπά, εσείς έχετε αναλάβει, δεν ήσασταν από τα προηγούμενα χρόνια στο Υπουργείο Πολιτισμού, γιατί αυτό έχει ξεσπάσει εδώ και αρκετό λίγο καιρό. Το καλοκαίρι, ναι. Λοιπόν, προφανώς αυτά που μας λέτε είναι η δική σας, το δικό σας έργο και η δική σας προσπάθεια πάνω στο θέμα, αλλά μήπως αυτό που ονομάζεται κακόπιστοι κινητοποίησαν και σας μπαίνοντας στο Υπουργείο ουσιαστικά να γίνει αυτό ξεκάθαρο και να έρθει αυτή η νομοθετική ρύθμιση. Δεν είναι αλήθεια αυτό να σας πω. Εμπόδιζε να δουλέψουμε συστηματικά και με αφοσίωση, δηλαδή δημιουργούσε παράσιτα. Αντίθετα, η καλόπιστη κριτική και τοποθέτηση μας έδινε ανέβαζε την υποχρέωσή μας να το κάνουμε μια ώρα αρχίτερα. Χρειάζεται λίγο προσήλωση, ξέρετε, είναι δουλειές οι οποίες θέλουν πάρα πολύ λεπτομέρεια. Ερώτηση, γκρίζες ζώνες υπάρχουν, γιατί ο κόσμος λέει, ωραία, η κυβέρνηση λέει βγήκαμε από τα μνημόνια ή δεν έχουμε νέο πρόγραμμα, ο καθένας βάζει τη δική του διατύπωση, όμως υπάρχουν κάποιες μνημονιακές ουρές, νόμοι δηλαδή, υπάρχουν και κάτι βόλτες που κάνουν οι θεσμοί και ο κόσμος μπερδεύεται, ακούει για λίστες, μπες βγες στο υπερταμείο. Γι' αυτό θα το ξαναρωτήσω, γκρίζες ζώνες υπάρχει περίπτωση κάποιος σε 2 χρόνια, σε 5 χρόνια να έρθει και να πει, δεν ξέρω τι νόμο είχε η Ζορμπά, φτιάξτε ένα νέο νόμο? Στην περίπτωση που συζητάμε δεν υπάρχει κανένας τέτοιος κίνδυνος. Υπάρχει όμως ένας κατάλογος που δόθηκε στο Υπερταμείο το 2012, τον οποίο αυτή τη στιγμή ζητάμε στο Υπουργείο Πολιτισμού, προκειμένου να είμαστε σίγουροι ότι ούτε ένας αρχαιολογικός χώρος δεν βρίσκεται εκεί μέσα. Δεν έχουμε δείγματα, γιατί να σας πω, με την κινητοποίηση των εφοριών και των πάντων των υπηρεσιακών παραγόντων, δεν υπάρχει κάποιο που να θεωρήσουν να μας έχουν δηλώσει ότι λείπει αυτή τη στιγμή από τον κατάλογο των 2-330. Η κυρία Ζορμπά λέει και φυστά την προσοχή, ανακουφισμένος φαντάζομαι από σίγουρα, την θεσινή σας έτσι ανακοίνωση περί της νομοθετικής ρύθμισης, ότι έχουν μεταφυβαστεί από το 2006 και δεκάδες χιλιάδες ακίνητα πολιτιστικής κληρονομιάς, και μέσα σε αυτό πολιτιστικής κληρονομιάς το δεκάδες χιλιάδες νομίζω είναι πλήρως ανακριβές, αν δεν κάνω λάθος, μάλλον είναι ένα μικρό λαθάκι γιατί τότε χιλιάδες. Ναι, χιλιάδες. Εχθές ήταν συμπληρωματικό, το παρακολούθησα σε εμάς ακίνητα, το δελτίο. Ακίνητα έχουν μεταβιβαστεί στην αρχή ακριβώς, στις αρχές της κρίσης, πρέπει να πούμε. Παραδείγματος χάρη το Υπουργείο Πολιτισμού, που είναι το κτίριο στο οποίο συνεργαζόμαστε, έχει πουληθεί και πληρώνουμε 5 εκατομμύρια το Υπουργείο Πολιτισμού είχε πίσω ταμείο και ακριβώς. Πουλήθηκε το Υπουργείο Πολιτισμού και πληρώνει νίκιο. Αυτά δεν μπορούν να αλλάξουν πια, διότι όντως μεταφέρθηκαν, μεταγράφηκαν. Πώς είναι αυτά? Έγιναν ακριβώς. Αυτό δεν το ξέρουμε ακριβώς εμείς. Είναι πολλά, είναι πάρα πολλά. Δεν θεωρώ όμως ότι είναι χιλιάδες. Κανένα άλλο κτίριο ελεύθερο του δημοσίου να μεταφερθείτε, να λοιπόν, μην πληρώνετε έχουμε ένα νίκιο. Σχέδιο, έχουμε ένα σχέδιο το οποίο έχει προχωρήσει. Έχουμε μία συζήτηση στο κέντρο της Αθήνας, διότι χρειαζόμαστε πολλά τετραγωνικά μέτρα. Έχουμε μία συζήτηση η οποία είναι προχωρημένη και με το Πανεπιστήμιο Αθηνών, το οποίο διαθέτει ένα μεγάλο κτίριο πρώην ξενοδοχείο, και πιστεύουμε ότι δουλεύοντας για επόμενες... Για να φτάσουμε στην είδηση. Μισό λεπτό, να φτιάσουμε, κυρία Ζορμπά. Και θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Δημόπουλο, τον Πρίτανη, με τον οποίο συνεργαζόμαστε πάρα πολύ καλά. Είναι στην Πανεπιστημίου το Majestic, το παλιό ξενοδοχείο, και απέναντι όμως έχουμε και άλλα κτίρια. Επομένως, αυτή τη στιγμή κάνουμε μία εργασία προκειμένου μέσα στα επόμενα χρόνια, γιατί θα πάρει λίγο καιρό, να μπορέσει να εγκατασταθεί για τα επόμενα 50 χρόνια το Υπουργείο. Άρα ουσιαστικά λέτε ότι είστε έτοιμοι, έχετε αποφασίσει και πάτε να το δρομολογήσετε, να μετακομίσει από την Μπουμπουλίνα, όπου έχετε μπει, και να πάτε στο Majestic. Είναι απολύτως απαραίτητο, διότι υπάρχουν πολλοί χώροι εκτός από την Μπουμπουλίνα. Δεν υπάρχει κανένα ρήτρα εκεί που έχετε νοικιάσει το κτίριο πια στα 5 εκατομμύρια. Όχι, θα το λύσουμε, γιατί θα πάρει χρόνο για να προετοιμαστούν τα κτίρια τα καινούργια. Οπότε μέσα στο διάστημα θα το λύσουμε και επομένως θα μαζευτεί το Υπουργείο όπως του αξίζει και όλες οι υπηρεσίες σε ένα κτίριο το οποίο είναι αξιοπρεπές και σωστό. Δεν το ξέραμε εμείς αυτό. Θεωρούμε ότι είναι και είδηση.
ξέρω, ξέρω, όχι, δεν το γνωρίζω. Του Υπουργείου, ναι, ναι. Αν το έχετε εκείνο γνωστοποιήσει στου συντάκτε. Το έχετε γνωστοποιήσει ότι θα πάτε σε μαζέξι για αλλάξει δικτύο. Δεν το έχουμε ακόμα υπογράψει το συμβόλαιο. Το καταλάβαμε σήμερα. Βγήκε η είδηση. Είναι ένα αραβόνα αυτό. Βγήκε η είδηση. Κυρία Υπουργέ, επειδή τώρα έχω ανοίξει τα θέματα πολιτισμού στο έθνο, διαβάζω. Από τη μία είναι το νομοσχέδιο ασπίδα σε κάθε είδου ορέξη. Από την άλλη, μια άκαρπη συνάντηση Ζορμπά ηθοποιών. Αυτό είναι ο τίτλο. Είναι το θέατρο, το κρατικό θέατρο Βορείου Ελλάδο. Έχει έρθει και μήνυμα στο ξεκίνημα τη εκπομπή ότι είναι απλήρωτη ηθοποιή και είναι κλειστό το θέατρο και υπάρχει πρόβλημα. Πείτε τι ακριβώς συμβαίνει, γιατί αφορά το κομμάτι του πολιτισμού, τους ηθοποιούς, αφορά και την κοινωνία. Και γιατί αυτά όλα αλληλεπιδρούν. Και οι ηθοποιοί, να θυμίσουμε για μία ακόμη φορά, μας έχουν πει πάρα πολύ, είναι μία από τις. Ένα από τα επαγγελμάτα που έχει πληγεί πάρα πολύ από την κρίση. Όχι στη συγκεκριμένη περίπτωση. Ναι, όχι στη συγκεκριμένη περίπτωση. Γιατί η παρούσα διοίκηση, τη οποία ανανεώθηκε πρόσφατα, ακριβώς γιατί τα προηγούμενα χρόνια και το Διοικητικό Συμβούλιο και ο καλλιτεχνικός διευθυντής έδειξαν υπευθυνότητα και πλήρωσαν με την υποστήριξη του Υπουργείου 9 εκατομμύρια περίπου, προκειμένου τα χρέη τα παλιά να τελειώσουν. Και πρέπει να πούμε ότι στο τέλος Δεκεμβρίου το θέατρο ήταν καθαρό και αρχίζουν στάσεις εργασίας. Ξέρετε τι σημαίνει στάσεις εργασίας, δηλαδή όχι απεργία, αλλά η αδυναμία να γίνουν οι παραστάσεις στην πραγματικότητα, αλλά οι ηθοποιοί να πληρώνονται. Εχθές λοιπόν είχαμε μία συνάντηση στην οποία θέλαμε να υπάρχει και μια δημοσιότητα, δηλαδή να είναι και δημοσιογράφοι οι οποίοι έχουν μια αντικειμενική γνώμη τρίτου, προκειμένου να βγούμε από το αδιέξοδο. Έχει πέσει στο τραπέζι από την καλλιτεχνική διεύθυνση και το Διοικητικό Συμβούλιο μία πρόταση, μάλλον η 7η πρόταση είναι, δεν θα μπορούσε να γίνει καλύτερη. Είναι μία πρόταση η οποία λέει ας υπογράψουμε την ίδια, με τους ίδιους εργασιακούς όρους, με τα ίδια χρήματα, χωρίς δηλαδή αλλαγές στο καθεστώς, μόνο που πρέπει να έχει μία επιφύλαξη. Και από τη μεριά των εργαζομένων και από τη μεριά της διοίκησης. Τι σημαίνει αυτή η επιφύλαξη? Ότι δεν μπορούμε να παρέμβουμε στο δικαστήριο το οποίο κρίνει αυτή τη στιγμή, εκκρεμωδική δηλαδή, η διεκδίκηση των ηθοποιών να πάρουν το ποσό που ήταν η μείωση του μισθού τους τα προηγούμενα χρόνια. Έχουν πάει στα δικαστήρια. Το δικαστήριο είναι ανεξάρτητο, θα κρίνει. Δεν μπορεί αυτή τη στιγμή η σύμβαση να εχμαλωτήσει κατά κάποιο τρόπο την απόφαση του δικαστηρίου. Είναι ο μόνος όρος που έχει τεθεί και από το Υπουργείο Εργασίας και αυτό θεωρούμε ότι θα έπρεπε να το ξανασκεφτούν. Δεν θέλησαν χτες, αλλά ο Γενικός, ο κύριος Νεφελούδης, θα πάει στη Θεσσαλονίκη τις επόμενες μέρες για να μπορέσει να ξανασυζητήσει το θέμα. Υπάρχουν φωνές εκεί ανάμεσα στους ηθοποιούς, οι οποίες είναι λογικές. Πιστεύουμε ότι αυτές πρέπει να επικρατήσουν. Εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι περισσότερο, γιατί να σας πω κάτι. Έχουν ευθύνη τα διοικητικά συμβούλια πια. Δηλαδή, αν υπάρξει ένα ποσό που πρέπει να καταλογιστεί, θα πρέπει να το πληρώσει το Διοικητικό Συμβούλιο. Δεν είναι τόσο απλό το ζήτημα. Λοιπόν, η πρόταση που μου έγινε ήταν, να σας πω, με άφησε άφωνη. Δηλαδή, ότι στο παρελθόν, ναι, υπουργός είπε σε διευθυντή, σε πρόεδρο Διοικητικού Συμβουλίου, σε καλλιτεχνικό διευθυντή, δώστα τα χρήματα, δεσμεύσου, και εκείνος του είπε, μου το υπογράφεις, και ο άλλος του είπε, όχι, σου το λέω γιατί εγώ είμαι υπουργός. Και ζητούσαν να κάνω το ίδιο. Δεν γίνονται αυτά πράγματα. Δηλαδή, θα πρέπει κάποτε να μάθουμε ότι και η νομιμότητα είναι η νομιμότητα. Δεν είναι πρόσχημα εδώ να το διευκρινίσω, γιατί πραγματικά ο καλλιτεχνικός διευθυντής έρχεται μέσα από τα σπλάχνα του κόσμου των ηθοποιών. Επομένως, θα πρέπει να υπάρξει μια πιο λογική σκέψη. Πάμε, να προχωρήσουμε λίγο στο θέμα της συμφωνίας, να μας δώσετε την άποψή σας. Παρακολουθούμε ότι τις τελευταίες μέρες έγινε μια κίνηση ενημέρωσης, περαιτέρω ενημέρωσης των πολιτών και μέσα από τις εφημερίδες. Βγήκε και ένα σποτάκι, ο ίδιος ο Πρωθυπουργός δεν το ανέβασε στο... θεωρείτε ότι όλα αυτά έχουν συμβάλει και έχουν προχωρήσει τη σκέψη των Ελλήνων στο να κατανοήσουν αυτό που λέει η κυβέρνηση, ότι αυτή η συμφωνία είναι προς όφελος της χώρας
και ότι περισσότερο κερδίζουμε παρά χάνουμε. Θα σας πω γιατί θα μιλήσω και το απόγευμα στη Βουλή για το ζήτημα και πιστεύω ότι ξεπερνάει το στενό πολιτικό, τα διλήμματα τα πολιτικά και έχει περάσει σε ένα είδος πολιτισμικής, έχει βγάλει δηλαδή την πολιτισμική μας ενδοχώρα αν θέλετε. Το ποιοι είμαστε, ποια είναι η ταυτότητά μας, ποια είναι η αβεβαιότητά μας, τι θα θέλαμε, τι σκεφτόμαστε για τους άλλους. Επομένως δεν αφορά μόνο το μακεδονικό ζήτημα, αφορά στην πραγματικότητα την ίδια την ταυτότητα με την οποία βλέπουμε τον κόσμο και την Ευρώπη. Πολλές φορές όταν ήμουν στο Ευρωκοινοβούλιο. Ορίστε. Και την πολιτιστική μας κληρονομιά σίγουρα. Δεν το ξεχνάμε καθόλου αυτό. Σίγουρα. Γιατί με την ίδια. Ορισμένες ομάδες με την ίδια ιστερία αντιμετώπισαν το ζήτημα που λέγαμε για τα αρχαία, το οποίο έπρεπε να διευθετηθεί και νόμιζαν ότι μπορούν να σπεκουλάρουν για ένα τρίμηνο, τετράμηνο πάνω σε αυτό. Είμαι περίεργη να δω τώρα τι θα κάνουν όταν θα έρθει και η τροπολογία μας στη Βουλή και αν θα την ψηφίσουν, γιατί πάντα βρίσκουν ένα πρόσχημα. Πάντα στο διαδικαστικό βρίσκουν ένα πρόσχημα. Τέλος πάντων, να πω λοιπόν ότι το πώς αντιμετωπίζονται τα θέματα μπορούμε να το διδαχθούμε και από την Ευρώπη. Για πολλά χρόνια, όταν ήμουν ευρωβουλευτής, συνεδριάζαμε στο Στρασβούργο. Το Στρασβούργο, ξέρετε ότι είναι μια περιοχή βουτυγμένη στο αίμα από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Οι Γάλλοι με τους Γερμανούς χρειάστηκε να κάνουν πάρα πολύ προσπάθεια, αλλά σήμερα είναι το σύμβολο της συμφιλίωσης. Και επομένως θεωρώ ότι ζητήματα που ανήκουν στην ιστορία πρέπει να τα βλέπουμε ως ζητήματα της ιστορίας και να μην διοχετεύονται φόβοι στο σήμερα, οι οποίοι όχι απλώς είναι υπερβολικοί, αλλά προσβάλλουν και το επίπεδο του πολιτισμού μας στο οποίο ζούμε. Δηλαδή να αμφισβητούμε την υπηκότητα των άλλων ανθρώπων, να αμφισβητούμε τη γλώσσα τους, να θεωρούμε ότι δεν έχουν κανένα δικαίωμα. Όλο αυτό έχει λυθεί με τα πολεμικά από τις συμβάσεις της διεθνής του ΟΗΕ, στις οποίες θα έπρεπε να έχει γίνει και μια συζήτηση, να έχουμε καταφύγει πριν φτάσουμε σήμερα. Για να μην πάμε στη μεγάλη εικόνα, αλλά να πάμε και να εστιάσουμε στοχευμένα στο δικό σας πεδίο δράσης. Ακριβώς. Στο κομμάτι που υπηρετείτε, εν πάση περιπτώσει, από τη θέση της Υπουργού τον ελληνικό λαό. Η συμφωνία λέει, διευκρινίζει, είναι ξεκάθαρο, ότι η κληρονομιά, η πολιτιστική του Βόρειου γείτονα δεν έχει καμία σχέση με την αρχαία ελληνική Μακεδονία. Να σας πω κάτι, αν το έλεγαν σε μένα για τους Ρωμαίους παραδείγματος χάρη, δεν θα το δεχόμουν, για να είμαι ειλικρινής. Και δηλαδή, θέλω να πω, δηλαδή θεωρώ ότι δέχθηκαν κάτι, εντάξει, το οποίο πρέπει να μας κάνει να το αναγνωρίζουμε αυτό, ότι ήταν μια θυσία εκ μέρους τους. Εντάξει, όμως, γιατί, όχι να σας πω... έχουμε μια άλλη σχέση, εκεί υπήρχαν επιρροές από την κλασική όμως, Ελλάδα. Η ακρίβεια είναι κάποια φύλλα τα οποία κατέβηκαν αργότερα. Η ακρίβεια είναι η εξής, ότι το μουσείο τους, το νομισματικό, έχουν ένα ιστορικό μουσείο το οποίο έχω επισκεφθεί πρόσφατα. Το μουσείο τους τι λέει, έχει μια καταπληκτική σειρά από νομίσματα και είναι πάρα πολύ προσεκτικό και πολύ σύγχρονο. Τι λέει προκειμένου να μην δημιουργήσει, αυτό πρέπει να έγινε πριν από 3-4-5 χρόνια, προκειμένου να μην δημιουργήσει παρανοήσεις, είναι νομίσματα τα οποία βρέθηκαν στη γη μας από εκείνους που πέρασαν από εδώ. Θεωρώ λοιπόν ότι ο τρόπος που το αντιμετωπίζουν είναι πάρα πολύ σοβαρός και πάρα πολύ θετικός. Κύριε Ζερμπά, να το πάω λίγο πιο στοχευμένα. Η συμφωνία λέει αυτό που αναφέραμε, ότι δεν έχει σχέση ο πολιτισμός τους με την αρχαία ελληνική Μακεδονία. Θέλω να ρωτήσω λοιπόν, αν η ελληνική κυβέρνηση και εσείς προσωπικά ως υπουργός είστε έτοιμοι την επόμενη της κύρωσης, αν κυρωθεί η συμφωνία από το ελληνικό κοινοβούλιο, να ανακοινώσετε δράσεις που θα δείχνουν στον ελληνικό λαό ότι η συμφωνία έχει ισχύ και γίνεται πράξη. Αν δηλαδή είστε έτοιμοι να δημιουργήσετε μια έκθεση για το Μέγα Αλέξανδρο, η οποία θα είναι παράλληλα. Σοβαρά μιλάω. Τέτοιες είδους εκθέσεις έχουν υπάρξει πολλές κατά το παρελθόν. Σε όλο τον κόσμο και στα Σκόπια. Ή αν, να το πάω δύο βήματα παραπέρα, αν έχει συμφωνηθεί, και δεν μου φαίνεται αστείο ως ερώτημα, με την φίλη γειτονική χώρα πια, να υπάρχουν δύο παρόμοια μουσεία, ένα στα Σκόπια και ένα στην Αθήνα, που να δείχνουν στον κάτοικο της Βόρειας Μακεδονίας, όπως θα ονομαστεί, ποια είναι η ιστορία του και ποια είναι η δικιά μας. Και με το ίδιο ακριβώς υλικό
να μαθαίνουμε κι εμείς τη δικιά μας και τη δικιά τους ιστορία. Αν έχει υπάρξει, ας πούμε, ένα τέτοιο σκέψη για ένα μουσείο φιλίας, ας το πω εγώ διαφορετικά. Κοιτάξτε, ένα μουσείο φιλίας δεν είναι αυτό που περιγράψατε ακριβώς, πρέπει να πω. Είμαστε έτοιμοι όντως να αναπτύξουμε σχέσεις όπως πρέπει να αναπτύξουμε με όλους μας τους γείτονες, από την Ιταλία, όλο το τόξο των Βαλκανίων μέχρι και την Τουρκία. Καταλαβαίνετε και γίνεται αυτό, και γίνεται αυτό, ναι, καταλαβαίνω πολύ καλά τι λέτε, και γίνεται με όλη την πολιτιστική κληρονομιά, δεν είναι μόνο ο Μέγας Αλέξανδρος. Η πολιτιστική μας κληρονομιά είναι ευτυχώς πάρα πολύ πλούσια και επομένως μπορούμε να την αξιοποιήσουμε σε ένα ευρύτατο φάσμα, σε πολύ φιλικό κλίμα, και θεωρώ ότι θα έχουμε πολλές ευκαιρίες να σας πω ότι θα πρέπει να καλέσουμε, να πάμε, όπως συμβαίνει και με τους Σέρβους, όπως συμβαίνει και με άλλες χώρες. Όμως το ερώτημά μου ήταν παράδοξο ή ρεαλιστικό. Θέλω να πω, όταν οι σχέσεις δύο χωρών έχουν περάσει αυτά τα χρόνια όλο αυτό, όταν έχουν θα πρέπει να βρεθούν οι κοινά αποδεκτοί τρόποι, να, οι οποίοι θα αναπτύξουν πράγματι τη φιλία και δεν θα αναζωοποιηρώσουν πάθη. Μα για τη φιλία. Αυτή είναι η τοποθέτησή μου. Κώστα, έχεις πάει πολύ παρακάτω, νομίζω, τη στιγμή που γίνονται συλλαλητήρια, κυρία Ζορμπά, ναι, και επειδή λέμε συχνά για τον εθνικισμό του γείτονα, ναι, που ανέβαζε το Μεγαλέξανδρο, εδώ ακούγονται ότι και υπάρχει αυτή η πεποίθηση στον κόσμο. Ναι. Καλός, κακός, αλλά αυτό ακούμε, ότι η Μακεδονία είναι μία και είναι ελληνική. Ναι. Άρα αυτή τη στιγμή που έρχεται αυτή τη συμφωνία αυτού του ανθρώπου που καταρρύπτει όλη του, όλη, ναι, του πέρα από τις, ναι, έχετε δίκιο, όλη του τη στάση και αυτό που πιστεύει πραγματικά. Έχετε δίκιο και σέβομαι όχι την πεποίθηση τη συγκεκριμένη, γιατί διαφωνώ ριζικά και γιατί διαφωνεί όλος ο υπόλοιπος πλανήτης και για πρώτη φορά ίσως βρίσκομαι και σε μια πλειοψηφική ομάδα. Σέβομαι τις πεποιθήσεις των ανθρώπων, είτε αυτές είναι θρησκευτικές, είτε είναι άλλου τύπου. Ωστόσο, φτάνει να ανοίξει κανείς τη Wikipedia. Φτάνει δηλαδή να ανοίξει ένα στοιχειώδες κείμενο, όχι τα ευρυθή ιστορικά βιβλία, τα οποία μπορεί να είναι σύνθετα, για να καταλάβει ότι έχουμε να κάνουμε με μια γεωγραφική περιοχή 67.000 τετραγωνικών μέτρων, η οποία μέσα από την ιστορία της είναι αυτή τη στιγμή ένα μέρος στην Ελλάδα, ένα μέρος στη Βόρεια Μακεδονία και ένα μέρος στη Βουλγαρία. Και ένα μικρό κομμάτι στην Αρμένια, το οποίο γεννάει κι άλλα. Στο δικό μου το χαβά. Wikipedia αντί μουσείου, λέτε. Δεν ανοίγουμε τη Wikipedia για να δούμε τα γλυπτά του Παρθενώνα. Ήταν άλλη ερώτηση, Κώστα. Ήταν άλλη ερώτηση. Αν η Μακεδονία είναι μία. Δεν πειράζει. Εγώ απαντώ στην ερώτηση της κυρίας Μιχελουδάκη. Λοιπόν, ωραία. Δεν ξέρω, θες να κάτι να προσθέσεις, γιατί θέλω να πω και για αυτή τη γιορτή. Όχι, εγώ δεν θέλω να προσθέσω κάτι. Λοιπόν, εδώ έχουμε μπροστά μας ένα φυλάδι που λέει δεν είναι όλα εφήμερα και έχει να κάνει με μια γιορτή του Υπουργείου Πολιτισμού που θα γίνει στο Εθνικό Θέατρο, στο κτίριο αυτό το κλασικό Τσίλερ, το οποίο θέλω να πω και να καταθέσω και νομίζω πολλοί κόσμος το ξέρει, γιατί πηγαίνει και βλέπει αυτές τις παραστάσεις υπό τη διεύθυνση του κυρίου Λιβαθινού, που είναι sold out, έτσι, και είναι μια μεγάλη επιτυχία. Εσείς τι προγραμματίζετε να κάνετε? Εμείς εδώ λοιπόν προγραμματίζουμε να δείξουμε την Κυριακή το πρωί μέσα από μια γιορτή μερικές στιγμές που έρχονται είτε από τα αρχαία ευρήματα, είτε από τις παραστάσεις και τις δραστηριότητες των πολιτιστικών οργανισμών του Υπουργείου, που θεώρησαν όσοι τις επέλεξαν ότι είναι σημαντικές στιγμές του 18, και επομένως θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε βίντεο, να δούμε με έναν τρόπο το σκηνοθετεί ο Θοδωρής Αμπαζής αυτό, μέσα σε μια μισή ώρα, να δούμε ορισμένες στιγμές και θα συνεχίσουμε με αυτό, θα δείξουμε άλλη φορά τα μουσεία, γιατί πιστεύουμε ότι αξίζει τον κόπο και συνείδηση να έχουμε για το δημόσιο, την προσφορά των δημόσιων οργανισμών του πολιτισμού και να έχουμε και μια κοινή άποψη για την κληρονομιά και το σύγχρονο πολιτισμό, τα οποία πρέπει να συνδιαλέγονται μεταξύ τους. Κυρία Υπουργέ, κλείνοντας, να πενέψουμε και λίγο το σπίτι μας, την ΕΡΤ, ως Υπουργός Πολιτισμού. Η ΕΡΤ ξεκινάει, μπαίνει στη μυθοπλασία ξανά. Μετά από πάρα πολλά χρόνια. Την άλλη Πέμπτη ξεκινάει η Ζωή εν τάφο. Αύριο το βράδυ στις 10 είναι το making of ενός σύριαλ. Ενός βιβλίου.
πήραμε τη ζωή εν τάφο του Στράτη Μυριβίλη mm-hmm. και ο Τάσος Ψαράς έκανε ένα εξαιρετικό σύριαλ. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Αισθάνομαι 7 ηθοποιοί. Αισθάνομαι τυχερός με τον Κώστα Μπασκαλάκο. 1600 βοηθητικοί ηθοποιοί. Γιατί ήμασταν στην avant-premiere του πρώτου επεισοδίου. Είδαμε νομίζω μια εξαιρετική δουλειά. 2.000 άτομα παραγωγή. Τα διαβάζω τα στοιχεία και εγώ από τον Χρήστο τον Ερίδη που τα έχει γράψει στο Έθνος. Είναι μια παραγωγή πολύ μεγάλη. Χαίρομαι πάρα πολύ ειλικρινά, γιατί νομίζω και παλιότερα η ΕΡΤ που είχε παρόμοιες σειρές ήταν καταπληκτική και θα ήθελα να σας πω ότι χρειάζεται οπωσδήποτε, βλέποντας και τα τελευταία στοιχεία της Νίλσεν, να δώσετε χρόνο σε πολιτισμό, σε εκπομπές πολιτισμού και τέχνης και σε εκπομπές για παιδιά και νέους. Κυρία Υπουργέ, σας ευχαριστώ. Και καλημέρα πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χρήσιμη ήταν η κουβέντα, ελπίζουμε να δώσουμε και ιδέες.